Χαίρετε φίλοι μου. Πάμε να κάνουμε μια εύκολη εργασία, η οποία είναι η εξής. Έχω μία καρέγκλα, γραφείο, όπου έχουν σπάσει οι ρόδες της και θα τις αντικαταστήσουμε με κάποιες άλλες. Αυτό που θα πρέπει να γνωρίζουμε για να προχωρήσουμε στην παραγγελία είναι το εξής: αν είναι βιδωτή ή αν διαθέτει κάποιο πύρο σαν και αυτό. Άρα λοιπόν θα πρέπει να μετρήσουμε τις διαστάσεις αυτού του πύρου για να είμαστε σίγουροι ότι έχουμε παραγγείλει το ανάλογο εξάρτημα. Άρα λοιπόν έχουμε ένα πύρο 11 χιλιοστών. Αυτή είναι η ρόδα. Αυτές είναι οι καινούριες. Είναι πιο στιβαρές. Κοιτάξτε τη διαφορά στη βάση. Πώς είναι κατασκευασμένη αυτή. Κοιτάξτε και αυτή. Είναι πολύ πιο ενισχυμένη. Ελπίζουμε να αντέξουν αυτές. Πάμε να κάνουμε την αλλαγή. Δεν είναι τίποτα δύσκολο. Είδατε με πόση ευκολία βγήκε. Τόσο απλά και εύκολα. Ξαναβρήκε τη λειτουργικότητά της η καρέγκλα. Εκεί που ήταν παραιτημένη και έπιανε και χώρο, τώρα θα βρει τη θέση της. Να είστε όλοι πάντοτε καλά. Χαίρετε.